Γεια σας παιδιά, είμαι ο Jimmy's και σήμερα θα παίξουμε Skywars στον Hypixel Server. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα μπούμε στο Insane Mode. Κάνουμε λίγα kills και θα μπούμε και λίγο κανένα survival games στον Battle Lion server. Πάμε, πρέπει να σπάσουμε ρε Δημήτρη. Τρέλα μου! Τρέλα μου! Τρέλα μου! Έλα ρε ξεκόλα. Όλε. Όλε με ένα hit. Δεν τα θέλουμε. Το θέλουμε. Γιατί κάποιος μου στέλνει στο Skype. Σε αυτός από εδώ. Εσύ παίζει από μέση λοιπόν. Κάνω ρε. Λοιπόν, πάμε μέση. Πρέπει να πάω πιο γρήγορα, αλλά μας ήρθε αυτός ο... Ω, τρελεύω. Όχι. Ένα. Ξέρω, τσεκάμε τώρα. Δεν ήρθε κανένας μέση. Πάρε. Αρούς. Σημαίνει θα... Οπ. Όχι. Δεν κάνω. Γρήγορα. Power V bow. Παραπάνω Enterpel. Εντάξει. Έτοιμοι. Λοιπόν, πάμε. Ω, παίζω πίπι. Θα πάει και βίγια κλίκα. Α, έπεσε ο άλλος. Έλα ρε. Λοιπόν, πάμε του. Τρελά μπορεί κανείς. Έλα, τώρα πες με hacker. Πες με hacker τώρα όλα εμφριάσω. Sadness. Σπύρα. Power, δεν τα θέλουμε. Άμα το είναι diamond. Λοιπόν. Πρέπει να βάλουμε αυτά που δεν θέλουμε. Μέσα, τι είναι αυτά όλα ρε φίλε, σκουπίδια είναι. Οπ, τι είναι αυτό, οπ, λακ. Οπ, πάρουμε και άρρωστα. Λίγο. Οπα, άρρωστα, θέλουμε τα άρρωστα, δεν θέλουμε. Φέρε και εδώ, φέρε και εδώ, αυτό. Α, τι ήταν τούτο ρε φίλε, θα μιλάς τώρα. Όπα. Χωπ. Μέση. Πώς έφυγασε. Player 2 level λοιπόν. Ποιος μου σύνει. Πού είναι το. Ποιος είχαν πει ρε φίλ. Έλα. Είναι μια Etherpel. Πού ρε. Είναι μόνο Gino's. Μόνο Gino's είμαι. Έλα ρε. Etherpel. Ξεκόλα. Έλα ρε. Οπ. Ούτε apples. Λίγο damage. Δεν πάει ρε. Άτε ρε ψόφα ρε. Όλε. GG. Victory. GG. Λοιπόν.
Πάμε ακόμα ένα. Γελάμε άλλο survival games και στο βίντεο. Λοιπόν, σκέφτομαι να κάνω Black Ops 3 βίντεο, αλλά σκέφτομαι ακόμα. Πρέπει να πάρω και online, θα πάρω και καινούργια κάρτα γραφικών. Όσοι αναρωτιούνται, παίζουμε πιο high graphics στα παιχνίδια. Ναι, αυτά. Ρε. Τι είναι αυτό το short ρε φίλε. Σοβαρά μιλάς. Μπας, έλα μπας. Τώρα. Give up. Λοιπόν, σκέφτομαι θα πάμε εσύ για το τι κάνει άλλος. Θα βάλω έτσι εδώ. Τρελεύω. Θα μας έρθεις. Ρε τρελέ. Έχω ένα οσύρο. Ρε τρελεύω. Θα πέσει. Ήταν epic fail. Δεν περίμενα το speed day. Το speed day. Εγώ δεν φταίω γιατί τίποτε το speed day. Ρε. Εγώ δεν φταίω σε τίποτα το speed day. Ρε τρελάμα σου. Ρε ποθε. Ναι, είπα πριν 5 μάτς. Το τελευταίο θα είναι. Θέλω να κάνω ένα victory. Εντάξει. Να κάνω ένα victory. Ακόμα ένα victory. Πάμε. Λοιπόν, είμαι λίγο σκοπηρός γιατί συγκεντρώνομαι. Πες να βαριέσαι να μου πείτε. Βάλω καμιά μουσική που πίσω. Λίγο, πάμε έτσι λίγο. Τώρα φοβάμαι λίγο. Hop. Τρελέ μου. Τι γίνεται ρε τρελέ εσύ. Ρε τρελέ. Τι γίνεται ρε φίλε. Τι γίνεται ρε φίλε. Πάμε άλλο ένα τελευταίο. Τελευταίο το ξαναλέω. Τώρα θα είναι το τελευταίο. Cut PV pair. Say για vote. Δεν μου κάνει vote. Λοιπόν, anyway. Τίποτα είναι normal. Εκτός για να μας βρω στα Dragons που το έχω ξανακάνει και είναι πολύ σπαστικό ρε φίλε. Ήμουν ο πιο πάνω στην πίστα. Και έρθει ο Dragons πάνω που με σκότωσε. Short. Ρε τρελέ εσύ. Ρε. Τα παρετάω ρε φίλε, τα παρετάω όλα. Και επιστρέψαμε να παίξουμε λίγο survival games στον Bat Lion. Ναι, στον Bat Lion. Πάρω και κάρτα γραφικών το ξαλέω. Παίζει να πιάνω και 400 fps. Γιατί τώρα είναι πολύ low. Θα γίνουμε pro. Και θα γίνουμε pro, εντάξει. Πιστεύω ότι άλλα mini games θα θέλω να παίξω. Θα κάνω και mini games που θα παίζω στο Mindplex. Τι άλλα server έχω. Θα παίξω και Egg Wars στο CubeCraft. Ακριβώς. Τι άλλο θέλω να πω. Αυτά προς το παρόν. Κάνω μια ιδέα για το καλάλι. Νομίζω θα παίζει να στήσω σε κάποια φάση κανένα PC να κάνω vlog εκεί. Ναι. Κάνα vlog με τον Diamond Herman 9 θα κάνω. Στο παρόν θα παίξουμε survival games. Λοιπόν. Σπαστικό.
Hadi. Hadi. Haydi. Haydi. Diye diyor. Bueno, esto me napao Messi in a few. Napao Messi eres jugar internet, λοιπόν. Ya, digo, era. ¡Gol! Te amo. Δεν πήραμε τίποτε ρε φίλε. Εγώ. Και στα survivals του Mineplex μου αρέσουν. Δεν έχει αυτό το vortex, αυτά τα kit. Δεν ξέρω του High Pixel. Δεν με τραβούσε. Δεν με τραβούσε, μόνο τα Skywars είναι ωραία. Μόνο εκείνα. Λοιπόν, κοιτάξτε αυτό. Είσαι εδώ και αυτή είναι η μαγκιά φίλε, κατάλαβες. Τρελέ μου items. Τρελέ μου και ένα καλό short. Θέλουμε μόνο. Short εδώ καλό. Όχι ρε φίλε. Φίλε. Δεν βγήκαμε. Ρε τρελέ μου. Ρε θα ρελάρμοσαι ρε φίλε. Θα ρελάρμοσαι ρε φίλε. Λοιπόν, άλλο να είναι κρίμα να κλείσω το βίντεο. Και θα επιστρέψω όταν παίξουμε. Και θα επιστρέψω όταν παίξουμε. Bye. Yeah.